Γεια σας παιδιά, Shade Gamer εδώ και σήμερα θα σας παρουσιάσω το σκυλί μου. Είναι η Giselle και είναι England Staffordshire Bull Terrier. Άμα θέλετε να αναζητήσετε το. Είναι λίγο σπάνια η ράτσα τους. Βασικά όχι λίγο, πολύ σπάνια. Και έχουμε έρθει εδώ πέρα στην ταράτσα μας. Βλέπετε εδώ πέρα και τη θέα. Στο γυμνάσιο που θα πάω είναι εδώ το δημοτικό και εκεί πέρα έχει ένα νήπιο, η ταράτσα, και έχουμε έρθει εδώ πέρα με τη Giselle να παίξουμε, αλλά τώρα εκείνη θέλει να κάτσει γιατί έχει πολύ ήλιο και είναι κορίτσι και τη λένε Giselle και τώρα είναι 1 χρονού. Και όποιος έχει σκυλί να μου το γράψει κάτω στα comments, και άμα θέλετε και σας αρέσει η Giselle, σε όποιον αρέσει η Giselle να κάνει ένα like, σε όποιον δεν αρέσει ας κάνει dislike. Είναι πολύ καλή. Έλα Giselle. Και ναι παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe και φυσικά μην ξεχάσετε να γράψετε στα comments ποιοι έχουν σκύλο και ποιοι, και αν σας άρεσε η Giselle κάντε ένα like και αν δεν σας άρεσε κάντε ένα dislike. Μέχρι το επόμενο βίντεο, bye!